Θα κάνω διασκευή ενός ξένου τραγουδιού, όπως έκανε ο Πανταζής στο Breathless. Πώς το έκανε? Δεν το είδες? Όχι. Τυχερέ. Καλά. Και ήξερε ο Πανταζής τα λόγια του τραγουδιού στα αγγλικά? Όχι, βέβαια τα διάβαζε. Τα διάβαζε? Ναι. Και θα στο δείξω τώρα να πάρεις μια γεύση, εντάξει. Παιδί, έλα λίγο. Κάτσε να πάρω και το μικρόφωνο. Μπαμπά, θέλω αυτό το τραγούδι να το αφιερώσω στο κορίτσι μου, την Ελενίτσα. Μπορώ? Που δεν είναι φέτος μαζί μας. Έπρεπε να πάει διακοπές. Και καλά έκανε, γιατί μπορούμε και εμείς να παίξουμε καμιά χορεύτρια. Που τόσα χρόνια τις έχουμε στα πόδια μας και δεν μπορούμε να μπούμε εμείς στα δικά τους. Φεύγει την Πέμπτη για Πάρο. Γι' αυτό είμαι έτσι στενοχωρημένος. Γιατί είχε καράβι και αύριο. Αλλά έβγαλε στήριο για Πέμπτη να κάνουμε άλλα. Δεν πειράζει, εύχομαι να έχει καλό καιρό να κάτσουν όλο το Σεπτέμβρη και ας έρθουν τέλειο Οκτώβρη. Δεν με πειράζει, αλήθεια σου λέω. Ας κάτσουν και τον Νοέμβρη, να έρθουν τα Χριστούγεννα να κάνουμε γιορτές μαζί και να ξαναφύγουν. Ας πάει το παιδί του χρόνου σχολείο, δεν χάθηκε ο κόσμος. Και να χάσει μια χρονιά, μικρό παιδί είναι ακόμα. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι να κάνουμε μια ομορφιά, Χρήστο, θέλεις? Πάμε! I'm hiding shadows in the dark in steaming jungles of the world. Other to kill or to be killed by creatures never named or heard. I'm lifting wishes to the stars. They're gleaming satellites of time, orbiting circles overhead. To futures when your love is mine. But you were always pretty reckless. With your love, come with the sun and getting restless. When it's gone, and when you go, you leave me breathless and alone. You leave me breathless when you close the door. It feels just like you took there out of the room with you. Your voice is echoing again through catacombs inside my mind. And I've been dreaming of revenge to make you love me more than even you can try. All words converge to where you are. And if I follow, I will surely find. Ελάτε μυστήρια πλάσματα, βασανιστείτε. Η άλλη του δεν ήρθε, ήρθε η θεία της. Έλα κούνα το κορμί σου, χέλη. Δεν σε γέννησε μάνα εσένα, θαλάσσια χελώνα σε γέννησε. Παντσέτα, παντσέτα, έχει φτιαχτεί αυτό το κορμί. Κούνα το, βασάνισέ το, άιντε. Breathless, αυτό είναι. Breathless. Εντάξει το κορμί αυτό, μόνο στο Αττικό Πάρκο έχει ένα ίδιο. Breathless, έτσι, βασανίσου μωρό. Λάλατο, βασανίσου εσύ με το πράσινο. But you were always pretty reckless with your love. Come with the sun and get restless when it's gone. And when you go, you leave me breathless and alone. You leave me breathless when you close the door. It feels just like you took them out of the room with you. Breathless, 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 breathless. Εσένα μεγάλος ο σκύλος σου, Έχει ένα τσοπανό σκύλο. Είναι διασταύρωση τσοπάνι με σκύλο. Παλιά είχε ένα μαντρό σκύλο. Ένα σκύλο λέει κανονικό, αλλά στούκαρε στη μάντρα, έμεινε εκεί. Και αυτή έλεγε ότι είχε ένα μαντρό σκύλο. Τι να κάνει, τόσο τη κόβει.
Και έχει ένα μικρό, κανείς δεν ξέρει τι είναι. Σπάνια ράτσα. Το κατάλαβα, αφού μιλάω και βλέπω το βλέμμα σου καρφωμένο. Πες μου πότε είναι, να το πάω και λίγο από εκεί στο Χρήστο. Εντάξει. Το φέρνω ο Χρήστο τώρα αμέσως. Κάνε δουλειά σου. Εσύ το βλέπεις τώρα σαν hot dog, εδώ στο κέντρο. Hot dog center. Το ξαναφέρνω παρά αυτά. Οκ, είμαστε από εκεί καλυμμένοι. Χίλια συγγνώμη μεγάλε. Εκεί, σε ξέχασα. Απλά ο καλύτερος. Μυστήριο πλάζωμα. Τι ξεβιδώθηκε εδώ πέρα έτσι όπως χόρευε. Ένα κατσαβίδι έχουμε. Ένα γαλλικό. Ένα εσπρέσο, κάτι ό,τι βρείτε. Κάνα κάβουρα, κάνα στακό.